πρώτη θέση ξεκινάει ένα Νοτούμπας που πήρε την pole position, αναμενόμενο από αυτά που είδα το πρωί. Στο 2 ένα Νοτούμπας που αντί να βήσει στα καπί και έρθει να κάνει αγώνες με τα μαξάκια. Στο 3 ένα Νοτούμπασερ. Ένα ρε. Στο 4 ένα Junior και στο 5 ένα Mamba. Μόνο. Έτοιμοι. Με τη σήμανση της γραμματείας ξεκινάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Θέλω να το καθαρίσω τους γύρους. Εδώ προσπερνάτε, δεν υπάρχουν μπλαρίσματα. Δώστε τα προσπεράσματα και δεν θα σας ενοχλήσω καθόλου. Όταν θα την μπλάρεστε και μόνο. Όχι. Τι κάνετε βέβαια. Άκου τα μαξάκια εκεί. Λέγοντας στο πρώτο λεπτό του αγώνα έχουν γίνει τρομερές ανακατατάξεις. Πρώτος έναν Μάστερ με 7 γύρους, δεύτερος έναν Ντούμπας με 7, τρίτος έναν Junior με 7, Κάρος έναν Μάμπρα με 6 και πέμπτος έναν Junior με 6. Μόλις πήγατε ότι είναι ένα γύρο. Καλύτερο χρόνο έχει το Μάστερ έναν Μάστερ με 7-33 και το 7-41 έναν Ντούμπας. Λίγο υπομονή, αυτό τα ξέρετε. Και υπομονή. Από εδώ και πέρα έχουμε την πλαρίσματα. Πρόσεχα τα πλαρίσματα, δεν υπάρχει λόγος που είναι να καθυστερεί, δεν υπάρχει τώρα αυτή από εσάς πλέον. Ξέρουμε όλοι λοιπόν ότι το μαύρο αφαιρείται είναι ένα γύρο μπροστά από όλους. Και να αναδρύνει με τον Ανατούμπα παίζουμε στον ίδιο γύρο. Παίζονται επιθέσεις λοιπόν. Όπως και ο Ανατούμπας. Ο μαύρο ακολουθεί. Θέλει προσοχή αν δεν καταλήξει να παίξει τόσο γρήγορα το νόμο του την κοπάτη. Πολύ ωραία τα σχέδια που μας κάνει τώρα ο Ανατούμπας. Πάρα πολύ ωραία, ξεκίνησε τη λυθία λεγαλικά με τα Mini Cooper. Πάρα πολύ ωραία. Σε ένα γύρο έχει ο Νανομάστερ, 21 Νοτίνερ, ένα γύρο πίσω. Ένα γύρο πίσω μαζί του ο Νανοσούζας. Από εδώ να έχει γνώμη να πεις μαγνητάκια στην πόρτα και πάτε πολλά ξαξίλια. Προσοχή στην παραταμένη, προσοχή στην παραταμένη. Ο Νανοτούμπας ενώ ξεκίνησε στην pole position, αντί να παραδείγει μαθήματα ταχύτητας, παραδείγει μαθήματα παρκαρίσματος. Δεν το λόγο. Έχει μπροστά σου 21 λεπτά. Ένα μάξι, ένα μάξι, ένα μάξι, ένα μάξι. Δύο γύρους πίσω να μας δίνουμε από έναν Μάστερ. Δύο Νανοσούζας. Θα έχει αλλάξει εδώ. Ο Νανοτούμπας είναι 3 γύρους πίσω από τον πρώτο. Μάμπρα 5 γύρους πίσω από τον πρώτο. Ο Νανοσούζας με τον Νανοτούμπας είναι στον ίδιο γύρο. Θέλω προσοχή λοιπόν. Άθλημα και θέαμα.
Κλείνουμε το πρώτο πεντάλεπτο του αγώνα με τον ονομάσιο στην πρώτη θέση, 37 γύρους, καλύτερο χρόνο 7.31, δεύτερο ανωτήριο με 35 γύρους και 7.54, ένα γύρο πίσω ο Νανοσούζας με 35 γύρους και 7.36 και ο Νανοτούμπας με 35 γύρους πάλι και 7.41 και 44 γύρους ο Νανομάμπρα με 7.89, καλύτερο χρόνο. Εκεί παιδιά μία άτομα να κάνουν όψε. Το ξεπολιτό πληρώνει γύρω στον αυτό. Ας το πετάσαμε τα πραγματικά πράγματα. Έχουμε για πολύ λόγο. Εντάξει, παιδιά κάνει 5 γύρους, έτσι και μετά κάνει την πεταξή. Τι έχουμε για εδώ. Και πατάκι βγάζει στον αέρα για να μην γυρίσει. Είναι λίγο πάλι. Εδώ η υπομονή που έκαναν ο Τζούνιος δεν κόστησε σε κανένα. Μπράβο. Αυτό είναι. Τα δύο κόντινα έφεξε. Στην ευθεία λοιπόν τώρα πέρασαν τα δύο πιο θεαματικά αυτοκίνητα της σειράς. Ο ένας με τα τόλους του και ο άλλος με τα παρκαρίσματά του. Ο Νανομάς έφτιαξε δικό του αγώνα με 53 γύρους, ο Νανοτούμπας με τον Νανοτούμπα 49 και τον Νανοσούζα. Να ακολουθούμε τους έγγελες, τι μάχη πρέπει να φέρει, υπομονή πάμε στην όψη. Και ο Νανομάμπρα με 47 γύρους έγινε εκεί, να. Ταλέντα τα μεγάλα, αλλά σήμερα δεν μας το δείχνει. Sorry, με το υπομονή να φέρει κι άλλο. Εδώ το σκέφτηκα. Αυτές που πιο κοντά πάνε για παιδιά, κοιτάξτε το πορτοκαλί με τα σημαίνει παραγωγή στα όλα. Θα τα σκοτεί πριν να κοιτάξτε κάτω. Πρέπει να χαρτιέρι, βάλουμε παρκάρουμε, κούμπες. Να αναζούμε δεν έγινε πολύ, μπράβο, λάθος εδώ πέρα του. Έλα, είναι εύκολο να πατηθεί λίγο στο F3. Να πατηθεί λίγο στο F3. Θα την κάνεις καλυτάσουμε. Για να δω πιάσει κόλλα τώρα. Μπράβο μας το Κορνίδη. Μας το αρέσει. Αυτές είναι μετά. Η μονή έχει να περάσει. Μπράβο, τώρα κάνε μαθηματικά. Πλησιάζουμε για τα 15 λεπτά. Παίξτε με Σοφία. Χρησιμοποιήστε την μπαταρία σας. Εντυπωσιάστε το κοινό. Κάνουμε και κορίτσια από τις μας βλέπουμε. Έτσι να δοκιμάστε πάντα αυτό. Και στη μια χρονιά συγκεκριμένα παίζει και η μη γυμνή για ελεύθερη. Νομίζω ότι αυτές οι δύο θα κάνουν περιβιώσουμε λίγο. Είναι εύκολο να πούμε λίγο καταταξή. Ναι, αντικαστώ. Περίμενε να πούμε στα 15 λεπτά. Λοιπόν,
Λοιπόν, συμπληρώνοντας 15 λεπτά αγώνα, 10 λεπτά αγώνα και απλώνοντας 15 λεπτά, έχουμε ένα ωραίο το ονομάστε σε 76 γύρους. Τον Ανοσούζα δεύτερο σε 73, τρίτον Αναδούπα σε 72, τέταρτον Αναδούνιο σε 71 που υποχώρησε, και τον Αναμάμπρα σε 66. Ταχύτερο γύρο μέχρι τώρα κάνει να ονομάστε με 7.31, 7.36 ο Ανοσούζας, 7.41 ο Αναδούπας και 7.54 ο Αναδούνιο, ο Αναμάμπρας 7.89. Θέλει να απειλήσει τον Ανοσούζα, όπως έχει πάρα πολύ ωραία να μεταρρύσει μια πεταχτή στην παραλυγαμένη. Φυλάγεται, θέλει να πέσει θύμα στο σχολείο μας. Όμως αργάει γρήγορα, όσο και να μπορεί να κεφάλι του παίρνοντας τα simulator, θα την κάνει. Μετά από πολλή ώρα απόλυψε. Με 94 γύρους μπροστά, 90 Ανοσούζας και ο Αναδούπας εκπρόσωπος του Ικές που είναι κοντά μεταξύ τους όχι, είναι πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Για να δούμε να καταφέρει ο Αναδούπας να πιέσει τον Ανοσούζα για άλλη μια φορά. Καταφέρουμε τα νιάτα να δώσουμε ένα γερό ψήφισμα στα κινούμενα γυρατιά. Θέλω να ονομάσετε που γίνεται στη μαγιά του Ανοσούζα. Με το κόμμα λίγο περάσει από πάνω με την πληροφορία και το γράφει λίγο λίγο. Αν βλέπει το ίδιο να γράφει, τι θα κάνει. Πολύ ωραίος, θα δώσω μαμά, μπράβο μαμά. Εγώ ήμουν να μην μπερδεύετε τις πασίες του. Αλλά βλέπεις να αναδούλες, μου έρθει το δουλειές, υπάρχει την πανταξίλα. Δεν το κάνει. Το δουλειές τριγιώνει εδώ πέρα. Είχαμε ένα τέρμα στην ουσία, δηλαδή να ανοιχτούβα και να ανοιχτούβα. Όχι, στήλια. Μπράβο. Πλησιάζουμε τα 10 λεπτά κύριε, τα 10 λεπτά. 101 γύρους να ονομάσετε. 106 είναι Ανοσούζα. Τον ίδιο γύρο μπαίνει ο Αναδούπα. Ανοσούζα με 103. Χάσει το ρυθμό του, έχει ξεκινήσει πολύ καλά. Και ονομάζω 96 γύρους. Πλέον βοηθάει ο Σάνα είναι στην παραλιακή τώρα. Βλέπω και δεν ξέρω. Έχει μισές από το Λίνδο, έχει δεν ξέρω.
αναλογία στον Ανατούμπα. Όμως κρατάει ακόμα ο Ανατούμπας, τον βλέπουμε στην ευθεία, έτοιμος από πίσω να κατασπαράσει από τον Γόα ο Ανατούμπας. Προσεχεί στην ευθεία, κρατιέται ακόμα ο Ανατούμπας, αλλά δεν έχει περκώσει για τα καλά, κάθε αυτή την κοντά είναι μαγική. Είναι η τελευταία προσπάθεια του πειράματος, νομίζω το είναι ότι κοιτάξτε πως επιτύχεται. Ο γέρος αέτος, δεν μπορεί να κρατηθεί, θα πρέπει να δώσει το πλάσμα πλέον, δεν μπορεί να κρατηθεί. Αν δεν τα καταφέρει, έχει κουραστεί παιδί, έχει κουραστεί. Κρατιέται, αλλά έχει κουραστεί, τώρα πρέπει να το δώσει. Καταστροφή, έλα. Θα ποντάρει το Πάρκινσον τώρα του γέρου Αϊτού, που θα τον αφήσει τα χέρια του γεροπαραλία, θα δούμε τον ομίλιο να θα φτάσει στο κοντά, θα στείλει φορές το παιδί, νερό δεν είχε. 123 κύριε να ονομάστε. 120 είναι ο Σούζας, 118 είναι ο Κούμπας, 115 είναι ο Τζούνιορ και 108 ο Μάμρα. Θάντερ. Τώρα δεν έχουμε λιωθεί, 7.31 για τον Μάστερ, 7.36 για τον Σούζα, 7.41 για τον Τούμπα, 7.54 για τον Τζούνιορ που κάνει και δουλειά του επιθέσει στον Τούμπα τώρα. Και ο Ναρομάμρα με 7.89. Μια Τούμπα, ένα Τούμπα. Το 10 το καλό του πάνω, την προσπάθειά του να πιέσει την κατάσταση. Ο Τερκάς δεν έχει την δουλειά. Ο φίλος του δίνει. Πάει ξύλου, τύπους να ανατούμπα, προσπαθεί, κάνει όλα δικά του, να μαζέψει την απόσταση και πάει από το αντί να θέσει τύπο τέτοια, δεν μας επιτρέπει για την δουλειά. Αυτή η δουλειά και δίνει γύρω. Και άλλο γύρω στον Ανατούμπα. Και άλλο γύρω στον Ανατούμπα. Αυτό δεν γίνεται παιδιά. Και από ό,τι ξέρω υπάρχει και καλά ο Ανατούμπας και υπάρχει πλάκια. Είχα φάει και πάτε. Μια ξαφνική παραλυσία εδώ πέρα, ξαναδίνει το γύρο στον Ανατούμπα. Και να ονομάστε. Δίνει γύρω την μαγιονέζα, έπιασε τόπο. Δούλεψε για να γλιστράει το υλικό. Δεν ακούγεται και τίποτα. Έφτασε σε 137 γύρους ενώ απομένουν 7 λεπτά για το τέλος. 134 να νοσούς, 132 έξω που πας. Να νοσούμε με 127, 119 να ονομάμε. Σιγά σιγά το πέρα θα πέφτουν οι μπαταρίες. Θα δούμε για αυτό το αρχαίο εκεί που γίνεται. Ωραίος, ωραίος. Σαν το Steve Davis το χτύπησε το μασάκι. Όλα και εδώ. Κάτι το Βερπόλη, το θύραμα, κοιτάξτε, παρακολουθείτε τη φιλοσοφία τα κάτι το πιάνει μέσα στην παλιά ημέρα και αρχίζει και τι πάει τα πήγαινα τα 4 ώρα. Για πάμε. 6 λεπτά για το τέλος κύριε. Γύρισαν να αναμνάστε, 147, 143 να αναμνάστε, 141 να τούπα, 137 δούλια, 128 μόνο. Πλησιάζουμε το τελευταίο 5 λεπτό. Πλησιάζουμε το τελευταίο 5 λεπτό. 20 λεπτά αγώνα. Έδωσα να ονομάσαι μεγάλο δηλαδή γύρους. Δεν θέλω να σου μεγάλο 45. Δεν θέλω να του είπα μεγάλο 46. Δεν θα δώσω να μου πει μεγάλο 42. Θα δω 33 στον Ολβάγκα.
Δεν έχουμε πέτυχει στα Μπεσλάπ, 7-31 ο Μάστερ, 7-36 ο Σούσας, 7-41 ο Κούμπας, 7-54 ο Τζούνιορ, 7-89 ο Μάμρα. Η μεγάλη κόντρα που διαφαινόταν δεν έγινε ποτέ. Ο Σούσας σήμερα είναι δυνατός. Ο Κούμπας δεν μπορεί να το κοντράει, είναι γύρω πίσω πλέον. Γυρίζει απογοητευμένο γύρω του πίστα. Κύριε Σκορμίδης, βγάζει ένα μουσικές φωτογραφίες, να δείχνετε στα παιδιά σας και να μεγαλώσετε. Κουράσαι καλά από δουλειά. Θα προσφέρω τον δυνατά καημένη και εγώ εκεί. Λίγο προσεκτικά, πάμε. Λιγότερα από 4 λεπτά απομένουν. Έχει σταθεροποιηθεί στους 2 γύρους ο Τούμπας, πλέον κάνει μια τελευταία διαχείριση. Ο Μάστερ έχει ρίξει το ρυθμό του. Ο Τούμπας έχει μια δουλειά εκεί πέρα. Μόνο να πέσω. Ειλικρινά. Θα μου φέρει έτσι παιδιά. Άμα δυσκολεύεσαι λίγο στο δουλειάρισμα, θα έχεις πιο μπροστά. Ένα Μάστερ δεν έχει κάνει την προτίμηση, γυρίζεται πιο αργά, πιο αργά θα είναι μεγάλη, με 5 γύρους. Προφανώς έχει χτες παραρέα να το κάνει. Αν υπάρχει ελπίδα τα τελευταία 2 λεπτά να αλλάξει κάτι στους 3 πρώτους, αν ο Μάστερ παίρνει την μπαταρία του δραματικά, από τους 6 γύρους τη διαφορά έχει φτάσει στους 4 από τον Ανατούζα. Ο Ανατούζας έχει σταθεροποιηθεί στους 2 γύρους, έχει πάρει κανονικά πλέον πίσω από τον Ανατούζα. Σε 165 Τζούνιορ, 155 ο Μάμρα. Τώρα να κάνουμε λέξη λίγο. Κάτι πήγε να κάνει ο Ανατούζας, αλλά Τούμπας ξεκίνησε, Τούμπα μένει. Δεν βλέπω τον κύριο Κοντίνο, το φανάτε εκεί, θα μας έκανε το γραφείο. Θα μας κάνει το γραφείο. Η προστασία ξεκίνησε, σταματάτε στην παρακαλμένη, σας κάνει φωτογραφία και φεύγετε. Είναι μια ωραία διαδικασία, να γράφει το φωτογράφο. Ένα λεπτό κύριε, ένα λεπτό. Ένα λεπτό πριν από το τέλος. Πολύ ωραία σωτήρια επέμβαση εδώ κύριε Κεφανού. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Θέλω να κρατηθούμε και να βγούμε όμορφα. Όχι τόσο όμορφα. Όσο πιο όμορφα. Αφού είναι όμορφα από τον αγώνα εννοούσα κύριε Μάστερ. Είναι καλυκείο να το δούμε, στο πατώ του κάνει κάτι τσαγιμάνια, το πρέπει να κάνει. Πολύ ωραίος, ένας το έμεινε με το όρακι κρίμα. Στεμένος στην προτεραιότητα, ένας περισμός.
πριν. Δεύτερος αναγνωσίας 188 γύρους. 736. Τρίτος αναγνωτούμπας 185. 41. Τέταρτος αναγνωσία με 189 γύρους 654 και πέμπτος αναγνωμάδας. 789 γύρους. Κάνουμε τώρα η δεύτερη σειρά θα μπορέσει να δημιουργήσει την Ευρώπη.